Που δεν μας άφηνε ησύχους. Το φέρανε μισοθάνατο, μισοπεθαμένο από την Ουγγαρία το παρήγγειλε ο γιος μου για δώρο στη γυναίκα μου. Και είχε τύφο. Και τον κρατήσαμε με την ψυχή στο στόμα. Μια άλλη φορά τον δηλητηριάσανε, τον πρόλαβε η Τζο, τον άρπαξε, τον πήγε πάλι ξανά. Κάνανε μετρό και τον κλείδωσε. Ναι, ναι. Τον έσωσε ο γιατρός εδώ. Κάτω σε αυτόν πάτε, Τώρα πάμε σε αυτόν. Πρώτα πηγαίναμε κάπου αλλού, αλλά δεν είχε δει πολλά πράγματα αυτός. Είναι πιο, είναι καλός. Είχε με το ματάκι του ένα πρόβλημα, συνηθισμένο στα λαπραδόρ, του έκανε εγχείρηση, μια άλλη κυρία, καλά πάει, μια χαρά είναι. Έχουν τα ίδια βάσανα που έχει και ένα παιδί. Έτσι. Εγώ όταν είναι άρρωστος αυτός, αρρωσταίνουμε κι εμείς. Λέω της γυναίκας μου τι έχει τώρα, είναι καλά, γιατί δεν παίζει, γιατί δεν κάνει, γιατί δεν φτιάχνει. Πόσο χρόνο τώρα? 3. Α, μόνο εγώ, μικρός. Αλλά είναι δεμένος και φαίνεται. Είναι κανένα 50 λάμπα, 45. Όχι, είναι 36,5. Α, μόνο. Ναι. Είναι γεροδεμένα αυτά. Ναι, μπορεί να έχει το χρώμα έτσι. Ήταν 38 και δεν ήταν καλά. Ναι, γιατί και κουράζονται και το τα κάναμε πόδια. μια δίαιτα, πήγε 36,5, ο γιατρός τώρα λέει είναι εντάξει. Έλα σπουδί, να πάμε μέσα. Κοίτα εδώ. Αυτό είναι άντρας. Ζέστη λιγάκι θα αρχίσει να δούμε. Ναι. Σήμερα είδα και τη δικιά μας, δεν ήθελε να κάτσει στο σπίτι μέσα, δεν έγινε έτσι. Είναι λογικό, είναι και μαύρος εδώ, είναι ακόμα και Αυτός μαζεύει βέβαια. Ας πιάστη! Την πάρω εγώ. Εγώ σας χαιρετάω, Ναι. Έλα σπουδί. Πάμε Χάιντι, πάμε κι εμείς.